Δήμος σημαίνει δήμαρχος και δημοτική αρχή για όλους. Δεσμεύομαι να οδηγήσω με τόλμη, αλλά και ασφάλεια την πόλη στο αύριο που της αξίζει. Γιατί το Ήλιον είναι η ιστορία μας, είναι η επιλογή μας, είναι η απόφασή μας. Είναι το Ήλιον των παιδιών μας, για το οποίο θα είμαστε ξανά περήφανοι. Τα σχολεία μπροστά, για εμάς, δεν είναι μόνο ένα σύνθημα. Να θωρακίσουμε την πόλη μας από την παραβατικότητα. Αναπαριστά αυτό το συμβολισμό. Οι γυναίκες δήμαρχοι της Ελλάδας ενώνουμε τις φωνές μας. Το Ήλιον πρωτοπορεί. Μαγική πόλη. Θεωρούμε αδιαπραγμάτευτη υποχρέωσή μας να διασφαλίσουμε την ασφάλεια των παιδιών μας. Να τιμούμε όλοι μαζί το παρελθόν μας, την ιστορία μας. Και είμαστε εδώ να σας ακούσουμε, να σας αφουγκραστούμε